Φίλες και φίλοι, καλώς ορίσατε σε μια special εκπομπή σήμερα του Podcast 19-19. Γιατί έχουμε καλεσμένο το μαέστρο της ορχήστρας μας. Γεια σου Πόντε. Μπορώ να, επειδή σκεφτόμουν και κάτι άλλο, αλλά πρώτα ήθελα να μιλήσω. Μπορώ τώρα να κάνω το ξεκίνημα κανονικά Φυσικά. της εκπομπής. Φυσικά. Μπορώ Φυσικά, σίγουρα. φυσικά. Είναι μόνο για τον Γιώργο αυτό το ξεκίνημα. Δεν θα ξαναγίνει σε καμιά άλλη εκπομπή. Λοιπόν, καλώς ήρθες Γιώργο, γεια σου Γιώργο, γεια σου μαέστρο. Καλώς ήρθες Γιώργο, γεια σου μαέστρο. Καλώς σας βρήκα. Καλώς σας βρήκα. Αυτό δεν το περίμενα. Μα γι' αυτό Κάτσε, γελάω τώρα δυνατάκι, θα φωνάζει ο χολύπτης. Λοιπόν, Εντάξει. καλώς όρισες στην παρέα μας. Καλώς σας βρήκα, αλλά αυτό που κανείς δεν το κατάλαβε κανένας. Δεν πειράζει, μα το έκανα, ναι, επειδή είναι κάτι το οποίο μας δένει. Ναι, όλα αυτά είναι inside όμως. Ναι, δεν πειράζει. Είναι τα δικά σας. Όποιος Ναι. κατάλαβε, κατάλαβε. Όποιος Μα γι' αυτό κατάλαβε, γίνεται, εντάξει. για να εξωτερικεύσουμε αυτό το μικρό κόσμο. Μμμ. Καταλαβες. Λοιπόν, Κατάλαβες. σε φέραμε εδώ και σένα να μας πεις την ιστορία της ζωής σου. Τα προβλήματά σου. Άρε, με δύο ψυχολόγους έχω να κάνω. Για πες. Ωραία. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά είσαι. Να κάνουμε αυτό το ψεύτικο το τηλεοπτικό που Ναι, κάνουμε ναι. πίσω από τις... Καλώς ήρθες. Πώς είσαι, είσαι καλά? Τώρα που πες το ψεύτικο το τηλεοπτικό. Έχω μια ιστορία από Ανίτα, αλλά θα την πω άλλη στιγμή. Όχι, άστα. Ας μην την πούμε εδώ. Λοιπόν, να μας πεις λίγα λόγια για σένα θέλουμε. Μάλιστα. Πώς Βασικά, ξεκίνησες ναι, βασικά με τη μουσική? Ναι. Ξέρεις γιατί σταμάτησα τώρα, γιατί πάντα εγώ τη ρωτάω αυτή την ερώτηση. Πώς ξεκίνησες με τη μουσική, οπότε ρώτα την εσύ ρε φίλε. Γιώργο, Είναι η θέλω να μας κλασική πεις ερώτηση. πώς ξεκίνησες με τη μουσική? Με τη μουσική ξεκίνησα από ένα σύλλογο. Ήμουνα πάρα πολύ μικρός. Ο πατέρας μου μου είχε πει τέλος πάντων άμα θέλω να ασχοληθώ με το χορό. Στο Σύλλογο των Ποντίων Αργοναύτη Κομνηνή στην Καλιθέα. Και εσύ από το χορό. Ναι, εντάξει. Είναι μοτίβο αυτό, δεν εξηγείται αλλιώς. Εντάξει, γενικά είναι και θα είναι γιατί στο τέλος και από όλες τις εκδηλώσεις που φαίνονται και βλέπεις να χορεύουν με τις φορεσιές και όλα αυτά, υπάρχει περίπτωση το παιδί σου, αν είσαι πόντιος και νιώσεις αυτό το πράγμα που σου λέω, κατάλαβες όταν βλέπεις τον άλλο να χορεύει ας πούμε ποντιακά με τη φορεσιά και αυτά, νιώθεις ότι και εσύ θες να ασχοληθείς και το παιδί σου θα ήθελες να το... Ναι. Να του το καλλιεργήσεις να αυτό το καλλιεργήσεις αυτή την τέτοια, ναι. Εντάξει, εγώ πρώτη φορά ας πούμε, μέσα στο σύλλογο αυτόν είδα να παίζει κάποιος λύρα και είχα ένα πολύ δυνατό ερέθισμα ας πούμε, με τη λύρα συγκεκριμένα και στα 6 μου χρόνια περίπου ξεκίνησα να μαθαίνω λύρα, ναι. Ποιος ήταν ο πρώτος σου... Από μικρή ηλικία. Ναι, από μικρή ηλικία. Ο πρώτος σου δάσκαλος πήγαμε, ποιος ήταν? Ο πρώτος μου δάσκαλος ήταν ο Γιώργος ο Αμαραντίδης, ο Σιμούλτς, αλλά μη φανταστείτε ότι έκανα και τίποτα το ιδιαίτερο, ας πούμε, εντάξει, ήμουν πάρα πολύ μικρός. Ναι. Και αυτό που θυμάμαι χαρακτηριστικά είναι να σπάω δοξάρια εκείνα τα χρόνια. Από αυτό το μεγάλο δάσκαλο θυμάσαι Τι να θυμάμαι. κάτι? Στο θέμα... Γενικά. Σε παιχτικό ή... Και παιχτικά και σαν άνθρωπος πώς ήταν, γιατί πρόκειται για μια πολύ μεγάλη προσωπικότητα στην ποντιακή μουσική που έχει αφήσει το δικό του στίγμα. Κοίτα, από τα μαθήματα που κάναμε, ας πούμε, γιατί έτσι σαν φυσιογνωμία και τα λοιπά δεν τον θυμάμαι. Ναι. Εντάξει, αλλά από τα μαθήματα που κάναμε θυμάμαι τον εαυτό μου να κάθομαι, να μου δείχνει, ας πούμε, 2-3 νότες, να μου λέει πήγαινε μέσα, κάνε αυτό που σου δείξα, στο πήγαινε να κάτσω στην καρέκλα, σπαγά ένα δοξάρι, επέστρεφα και έφευγα. Αλλά γενικά, από ό,τι θυμάμαι, αυτό που κατάφερα να παίξω έτσι πολύ
Πολύ απλά ήταν η τριγώνα, ας πούμε, αλλά τίποτα, ρε παιδί μου. Ναι. Έως τίποτα. Μετά όταν μπήκαμε στο δημοτικό πλέον και ξεκινήσαμε και εκεί να έχουμε ασχολίες με τη μουσική, με την κλασική διφλογέρα, κατάλαβες τι λέω, έτσι. Και αρχίσαμε να μαθαίνουμε νότες και τα λοιπά στο πεντάγραμμο. Εκεί πλέον τώρα δεν θυμάμαι και πολύ, πολύ καλά, αλλά στα 8 μου νομίζω ή στα 7 ή στα 8 ξεκίνησα μαθήματα στο Μιχάλη τον Καλιοτζίδη, στη σχολή στη Ματζαγριωτάκη. Πάρα πολλά παιδιά που ξεκινάνε σε μικρή ηλικία, αργότερα μέσα από τα ερεθίσματα, ας πούμε, και από άλλα είδη μουσικής και από άλλους συμπαίκτες έτσι, μουσικούς, μεταπηδάνε σε άλλα όργανα. Εσύ πώς και στάθηκες εκεί βράχος στη λύρα? Κοίτα, έκανα 2 χρόνια με τον Καλιοτζίδη. Αυτό ήταν πάρα πολύ καλό για μένα, πιστεύω. Μάθαμε αρκετά τραγούδια, αλλά πώς στάθηκα στη λύρα και δεν έστριψα τώρα, λες. Δεν θυμάμαι, αλλά σίγουρα έπαιξε πάρα πολύ ρόλο ο ήχος της λύρας. Δηλαδή θυμάμαι τον εαυτό μου, ας πούμε, όλοι όσοι ξεκινάνε και μέχρι σήμερα και που κάνω και εγώ μαθήματα, όλα τα παιδιά που ξεκινάνε με περίεργα όργανα. Όργανα που δεν μπορεί να ακούγονται τόσο ωραία κτλ. Εμένα ένα δυνατό ερέθισμα, ας πούμε, που με κράτησε ήταν ο ήχος μιας λύρας που είχε ο Καλιοτζίδης, ξέρω εγώ, εκεί πέρα. Πέδευα δεύτερο χρόνο το χαλάι να παίξω, ξέρω εγώ, και πήρα τη λύρα του. Δηλαδή με τη λύρα μου δεν το έπαιζα, γιατί δεν μ' άρεσε ο ήχος. Πήρα τη λύρα του και το έπαιξα. Και το θυμάμαι ότι συγκινήθηκε κι αυτός. Δηλαδή λέει πώς γίνεται αυτό το πράγμα, ας πούμε. Με παρτιτούρα, έτσι, κανονικά. Αλλά γενικά έγινε μια ρουτίνα στην καθημερινότητά μου όλο αυτό. Ήξερα ότι έχω τη λύρα, ότι θα παίξω. Εντάξει, μπορεί λίγο στις αρχές να μας κυνηγούσαν κιόλας, γιατί δεν ξεκίνησα μόνος μου, ξεκίνησα με τον αδερφό μου. Αλλά μετά ήταν... Ο οποίος μεταπήδησε, εντάξει, ό,τι θέλει ο καθένας. Προδότης της λύρας. Ο προδότης, ναι. Έγινε Άραβας, φανταζείς. Αυτό. Και ακόμα έτσι είναι. Βέβαια μετά, δεν ξέρω πώς θα εξελιχθεί η κουβέντα. Ναι. Θα σου πω που έστριψα, γιατί έστριψα πιο μετά. Αλλά... Εγώ εκεί θέλω να πάω. Πολύ γρήγορα μιλήσεις. Γιατί πέρασε και από το μουσικό σχολείο. Ναι, σωστά. Μουσικό σχολείο Αλήμου. Και εκεί τι καινούριο γνώρισες, τι καινούριο είδες μέσα στο μουσικό σχολείο? Τι καινούριο είδα μέσα στο μουσικό σχολείο? Κοίτα, το μουσικό σχολείο καταρχάς έχει επίπεδο, έτσι να το ξεκαθαρίσουμε αυτό, και έχει επίπεδο σε όλους τους τομείς και σε όλα τα μουσικά είδη. Συγκεκριμένα το σχολείο του Αλήμου, χωρίς να θέλω να δείξω τίποτα, έτσι, είναι ένα από τα καλύτερα σχολεία στην Αττική. Όταν έγινε η παρουσίαση οργάνων, γιατί αναγκαστικά εκεί πέρα θα κάνεις και ένα όργανο επιλογής, έτσι. Όλα μου φαινόντουσαν πολύ ωραία. Δηλαδή, άνετα μπορείς να στρίψεις στην πρώτη γυμνασίου που θα περάσει και τα λοιπά, να στρίψεις και σε άλλα είδη μουσικής. Δηλαδή τώρα, τι σχέση, ας πούμε, έχει η λύρα με το... Ποιο να πω τώρα, ας πούμε, ένα όργανο που μου έκανε εντύπωση. Με την τρομπέτα. Η τρομπέτα μου έχει κάνει εντύπωση. Ναι, φίλε, μπράβο. Είσαι καλός. Η αλήθεια είναι ότι για ένα παιδάκι 12 χρονών είναι πολιτισμικό σοκ αυτό που βλέπει, ειδικά στην παρουσίαση. Ναι. Βλέπει από το ένα άκρο της μουσικής μέχρι το άλλο, τα πάντα. Και είναι όλα πολύ ελκυστικά. Σίγουρα είναι ελκυστικά, ναι, αλλά να ξέρεις ότι και να μην ξεκινήσεις με το όργανο επιλογής την πρώτη χρονιά, γιατί κάθε χρονιά, ας πούμε, όσο περνάγαν τα χρόνια, βλέπαμε ότι στις αρχές δεν είχαμε καθηγητές, παρόλο που είχες όργανο επιλογής,
για τους πρώτους 2-3 μήνες μπορεί να μην έκανες μάθημα. Μπορούσες άνετα να στρίψεις και σε άλλο όργανο, γιατί είχε υποχρεωτικό πιάνο. Ας πούμε, για το πιάνο είχε καθηγητή. Ναι. Εντάξει, μπορεί να έχεις έναν στην αρχή και σε 2 εβδομάδες να έχεις κάποιον άλλον, γιατί μέχρι να φτιάξουν το πρόγραμμα κτλ. Αλλά εντάξει. Οκ. Μπορούσα να στρίψω, αλλά θες να με ρωτήσεις κάτι άλλο? Ναι. Δεν μου είπες όμως την ουσία. Πού στράφηκες εσύ στο μουσικό σχολείο? Κοίτα, εγώ είχα δηλώσει όργανο επιλογής μπουζούκι. Όπα, κάτσε. Δήλωση. Δήλωση, ναι. Αυτό είναι δήλωση, δεν το ήξερα. Και τρελαίνομαι για τον μπουζούκι, να ξέρεις. Ναι. Γι' αυτό και για το κλαρίνο. Και για τα βιολιά. Ξέρεις Τα τι... πολλά βιολιά. Ναι, τα πολλά βιολιά του Ιμπραήμ. Ξέρεις τι έχω παρατηρήσει γενικά, και να μπει στο σχολείο αυτό, εάν έχεις βίσμα, γιατί κάποιοι μπαίνανε με βίσμα. Τέλος πάντων, το παραλείπω αυτό. Όπα. Μην κάνουμε πολλές δηλώσεις. Μέχρι και στο όργανο επιλογής ένιωσα εκείνη την εποχή ότι έπρεπε να έχω κάποιο γνωστό μέσα για να πάω στο μπουζούκι. Γιατί υπήρχε από πίσω στο background μία φάση ότι δεν έχουμε πολλές θέσεις για το μπουζούκι, παράδειγμα. Ναι. Δηλαδή, όταν δήλωσα μπουζούκι, μου είπαν αυτό το πράγμα, ας πούμε, ότι να ξέρεις ότι δεν έχει πολλές θέσεις. Τώρα δεν ξέρω πώς γίνεται η κατάταξη και ποιος θα πάει για το μπουζούκι και άμα θα μπορεί να... Φαντάζομαι ότι θα είναι κάποιος ορομίστιος καθηγητής και δεν θα έχει πολλές ώρες στο σχολείο. Δεν ξέρω. Πάντως γενικά να ξέρεις ότι δεν είχε πολλούς που κάνανε μπουζούκι στο μουσικό αλήμου. Ήτανε πιο δυτικό το σχολείο από άποψη μουσικής. Ναι. Εντάξει. Και είχα βάλει δεύτερη επιλογή ευρωπαϊκά κρουστά. Αλλά ευρωπαϊκά κρουστά φαντάστηκα τυμπάνια, πιάτα, ξυλόφωνα, μεταλλόφωνα. Αυτά είναι τα ευρωπαϊκά κρουστά, έτσι. Και η μαρίμπα, ας πούμε, που είναι ένα πολύ ωραίο όργανο. Και εν τέλει, τι ήταν τα ευρωπαϊκά κρουστά? Τα ευρωπαϊκά κρουστά είχαν και drums. Και ασχολήθηκες με τα drums? Όχι ακριβώς. Στην πρώτη γυμνασίου, ας πούμε, είχα ένα καθηγητή. Μου έφερε το βιβλίο της μεθόδου ταμπούρου. Μέθοδος ταμπούρου, το πρώτο βιβλίο, το μπλε με τις μπακέτες, το ξέρουν όλοι. Και κάναμε εμβατήρια όλη τη χρονιά. Είχα γίνει σατιώτης. Όλη τη χρονιά εμβατήρια. Στις παρελάσεις, από τις πρώτες παρελάσεις κιόλας, κάναμε παρέλαση και παίζαμε. Πάντα υπήρχε αυτό στο μουσικό γενικά. Ναι. Πιστεύω το έχεις ζήσει κι εσύ. Ναι. Εντάξει, τώρα με τον μπουζούκι να παίζεις στη Μακεδονία. Δεν έπαιζα εγώ παρελάσεις, αλλά... Αλλά κάνατε κι εσείς, ναι. Και τη δεύτερη χρονιά ήρθε ένας άλλος καθηγητής, ο οποίος μου είπε ότι, ξέρεις, δεν έχω το χώρο, δεν έχω τα πράγματα να σου κάνω μάθημα drums, αλλά με αυτά που έχουμε θα σου δείξω 2-3 πράγματα. Τώρα δεν ξέρω αν βαριότανε ή δεν ξέρω τι, αλλά δεν έκανα κάτι το ιδιαίτερο. Ναι. Έκανα πάρα πολύ καλή τεχνική όμως στα χέρια με αυτόν τον δάσκαλο. Μάτσο τον λέγανε, τώρα τον θυμάμαι, ρε φίλε. Μπράβο. Και την τρίτη χρονιά ήρθε μια καθηγήτρια η οποία μου έδειξε άλλες τεχνικές. Δηλαδή, σκέψου τώρα ένα άτομο το οποίο κάνει ευρωπαϊκά κρουστά. Ασχολείται κυρίως με drums και με μαρίμπα, με τίποτα από όλα τα άλλα που σου είπα, έτσι. Και στον τρίτο χρόνο ξεκινάει drums. Δηλαδή, στον τρίτο χρόνο ξεκίνησα εγώ. Ωραία. Το μουσικό, οπότε, από αυτά που καταλαβαίνω, σε βοήθησε να αναπτύξεις κι άλλο την αντίληψή σου, τη μουσική σου αντίληψη. Ναι. Θεωρείς ότι έχει παίξει ρόλο στη διαμόρφωση της προσωπικότητάς σου σαν μουσικό? Εννοείται ότι έχει παίξει ρόλο. Γενικά, στην τρίτη γυμνασίου ήταν που ξεκίνησα, βασικά από τη Δευτέρα ξεκίνησα προς τα τέλη, αλλά στην τρίτη ήμουνα drums. Έπαιζα drums στην jazz band. Και εκεί ξεκίνησα να παίζω. Εκεί με την καθηγήτρια αυτή ξεκίνησα να μπαίνω κι εγώ σε μια μπάντα. Γιατί μέχρι τότε ήμουνα σε κάτι ορχήστρες με παραδοσιακά. Εντάξει, δεν ήμουνα στάνταρ δηλαδή.
για το θέμα των συνόλων μιλάω, έτσι. Έπαιξε πάρα πολύ ρόλο στη ζωή μου, γιατί στην jazz band ήμασταν όλοι με παρτιτούρες. Είδα πώς γίνεται η δουλειά. Είδα πώς ξεκινάνε τα μπρας, πώς ξεκινάει ο πιανίστας, το μπάσο, δηλαδή τα είδα όλα. Είχα τρελά ερεθίσματα εκεί πέρα, δηλαδή, καταλαβες. Και πρώτο και βασικό, ο μαέστρο που ήταν πάντα, ο Μουρελάτος, και δυνατό σαξόφωνο. Ωραία, άρα μέσα από τα σύνολα του μουσικού σχολείου γεννήθηκε κατά κάποιο τρόπο και η ιδέα αυτή της ορχήστρας? Όχι, αυτή η ιδέα αρχικά γεννήθηκε από τον αδερφό μου. Απλά επειδή ήμουνα και εγώ στο σύνολο, στο μουσικό που είχαμε με το Χάρη και την Κλεοπάτρα τη Βάκια που παίζει ταμπουρά, την είχαμε και στην ορχήστρα στις αρχές την Κλεοπάτρα. Ένα χειροκρότημα για την Κλεοπάτρα. Την είχα προλάβει και εγώ ως καθηγήτρια να δω στον Πειραιά. Δεν την είχα ποτέ, αλλά την είχα προλάβει. Ναι. Και τώρα το κυνηγάει πάρα πολύ, να ξέρετε, και σπουδάζει στην στην Άρτα. Άρτα. Ναι. Μίλησα και πριν λίγο καιρό μαζί της. Κοίτα, η ιδέα της ορχήστρας ήταν αρχικά η ιδέα του Χάρη. Μπήκα κι εγώ στο κόλπο. Κάτι πήγαμε να ξεκινήσουμε στους Αργοναύτες. Είχαμε και τη Στεφανία τη Γονίδη τραγούδι και ένα κρουστό. Μετά όταν πήγαμε στους Αργοναύτες και παρουσιάσαμε όλο αυτό που θέλουμε να κάνουμε, γιατί εμείς εκεί πέρα ήμασταν, εκεί μέσα μεγαλώσαμε, κάθε Σάββατο ήμασταν εκεί. Καταλαβες, οπότε τους άρεσε και αυτούς, κάναμε και μια εκδήλωση και ξεκίνησε όλη αυτή η ιστορία με την ορχήστρα, ας πούμε, ναι. Κάπως έτσι τσουλήσαν τα πράγματα. Αλλά όλα αυτά έγιναν αφού φύγαμε από το μουσικό. Δηλαδή πριν το μουσικό είχε μία εκδήλωση με την Στεφανία τη Γονίδη, ας πούμε, εγώ, ο Χάρης και κάποια άλλα άτομα στους Αργοναύτες, αλλά η ιδέα ξεκίνησε από το σχολείο, έτσι. Πήγαμε εκεί πέρα, κάναμε αυτό που κάναμε, παίξαμε μια εκδήλωση, τέλος, μετά δεν έγινε κάτι άλλο, μετά είχαμε μια παύση με το θέμα ορχήστρα. Ναι. Αλλά εγώ συνέχισα στο σχολείο αυτό που έκανα, έπαιζα τύμπανα σχεδόν με όλες τις μπάντες. Και με τη rock band και με τη jazz band και με ένα συγκρότημα που είχαμε φτιάξει με κάτι συμμαθητές, τους Jazz in Motion. Δηλαδή είχα πάρα πολύ καλή ροή, Ναι. κάθε εβδομάδα. Δηλαδή έπαιζα πάρα πολλά είδη και έπαιζα πολύ drums. Δηλαδή σε αυτό το σημείο, τρίτη γυμνασίου, πρώτη ηλικίου, η λύρα έκανε λίγο... Άκρη. Ναι, μπήκα λίγο στην Εγνάτια. Ναι. Και μετά ξαναγύρισε. Μετά γύριναγα ανάποδα. Ωραία, σε γυρίσω και εγώ ανάποδα πάλι στην ορχήστρα. Ωραία. Γιατί εκεί είσαι και μεταξύ άλλων είσαι και μαέστρος. Σωστά. Άρα να σε ρωτήσω εγώ τώρα πώς ενορχιστρώνεις, πώς δουλεύεις σαν μαέστρος, πώς στείνεται ένα κομμάτι. Κοίτα, η ορολογία και ο τίτλος βασικά, ο τίτλος μαέστρο, είναι, τι να σου πω, εγώ ας πούμε τον εαυτό μου σε εισαγωγικά τον θεωρώ μαέστρο και ξέρεις γιατί. Γιατί για να είσαι μαέστρο πρέπει να έχεις κάνει και την ανάλογη μουσική και να έχεις παρακολουθήσει και τα ανάλογα μαθήματα και να έχεις και τα ανάλογα πτυχία. Εντάξει. Το ότι είμαι συντονιστής, σε παρένθεση μαέστρο, ενορχίστρωση κτλ. Είναι καθαρά αυθορμητισμός, μπορώ να σου πω. Δηλαδή αυθορμητισμός από τι? Από την εμπειρία, από όλα αυτά που έχω κάνει, ας πούμε, όλα τα κομμάτια, τα jazz που έχω παίξει, ας πούμε, με την jazz band τότε. Ναι. Από το πώς, τι κίνηση είχε ο μαέστρος στη jazz band, τι κίνηση είχε ο μαέστρος στη rock band. Δηλαδή εγώ θυμάμαι σκηνικά και φάσεις στο μυαλό μου να τους βλέπω να κάνουν κουμάντο. Εντάξει. Και αυτό είναι και που με βοήθησε πάρα πολύ στο σήμερα. Ποια είναι τα κυριότερα ζητήματα που έχει να διαχειριστεί ένας μαέστρος σε μια ορχήστρα καλή ώρα όπως η δική μας, που είναι 13 άτομα τώρα, ας πούμε? Κοίτα,
πολλά προβλήματα μπορείς να αντιμετωπίσεις, αλλά στο τέλος όλοι την ίδια μελωδική θα παίξουν. Η αρμονία είναι τόσο απλή στο ποντιακό, δηλαδή δεν έχει κάτι το εξεζητημένο, ας πούμε, το περίεργο, ή άσχετα αν εμείς μπορεί να κάνουμε διάφορα τα οποία μας αρέσουν, σε κάποιους μπορεί να μην αρέσουν, έτσι, αυτά που κάνουμε στην ορχήστρα. Αλλά πολλά προβλήματα μπορείς να συναντήσεις, εννοείται. Από ένα κακό κούρδισμα, αυτό το κούρδισμα εννοώ, όχι αυτό, από ένα κακό κούρδισμα μέχρι να παραπονεθεί ένα ανοιχτό όργανο ότι κοίτα, εγώ δεν μπορώ να το παίξω αυτό που παίζεις, γιατί δεν γίνεται, και κάπως πρέπει να σχηματιστεί το puzzle, ρε παιδί μου, γιατί ο κάθε ένας παίζει το δικό του όργανο μουσικό και έχει το δικό του στυλ, γιατί και το όργανο έχει ύφος. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε ύφος, ας πούμε, στο ούτι. Δεν γίνεται. Αυτό είναι το ούτι, έτσι παίζει. Αυτός είναι ο ήχος του. Αυτό. Μάλιστα. Τα προβλήματα όμως λύνονται πάντα. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην λυθεί κάτι. Ωραία. Άσχετα με το πόσο μεγάλο ή πόσο σύνθετο είναι ένα τραγούδι που ετοιμάζει η ορχήστρα, υπάρχει μία δομή. Σωστά. Και μία ενορχήστρωση. Πού παίζει ο καθένας, τι παίζει, πώς το παίζει κτλ. Ο αυτοσχεδιασμός μέσα σε αυτή τη λογική χωράει? Ο αυτοσχεδιασμός χωράει μόνο σε τέτοιο, πώς το λένε, σε σημεία ενός τραγουδιού, τα οποία θα κρίνω εγώ ότι μπορούμε να αυτοσχεδιάσουμε εδώ πέρα. Γιατί έτσι το κομμάτι είναι ανεξέλεγκτο. Δεν έχει μια αρχή, μια μέση και ένα τέλος. Ναι. Καταλαβες. Οπότε για να αυτοσχεδιάσει κάποιος θα πρέπει να υπάρχει χώρος γι' αυτό. Καταλαβες. Υπάρχουν σημεία στα κομμάτια, το ξέρετε και εσείς πολύ καλά, που δεν υπάρχει χώρος, υπάρχει τούτη. Υπάρχει όλοι μαζί το ίδιο. Γιατί για να γίνει πιο εντυπωσιακή η ανταπόκριση, η εισαγωγή, το κλείσιμο. Υπάρχει λόγος, έτσι. Βέβαια, πολλοί πειραματίζονται στην πρόβα, έτσι. Πάντα η πρώτη πρόβα είναι περίεργη, η τελευταία όμως είναι CD. Δηλαδή αυτό το έχουμε πετύχει. Και πιστεύω συμφωνείτε κι εσείς με αυτό. Ωραία. Έχουμε ετοιμάσει για σένα κάποιες ερωτήσεις γενικά περί λύρας και ποντιακής μουσικής, προβοκατόρικες ίσως, μερικές από αυτές. Προβοκατόρικη θέλω. Ναι, γιατί μας κάνεις. αρέσουν. Να ξεκινήσουμε από το γενικό και να πάμε στο ειδικό, προτείνω. Γιατί πιστεύεις ότι όλο και περισσότεροι νέοι ασχολούνται με την ποντιακή λύρα? Γιατί η ποντιακή λύρα είναι παντού. Και αυτό είναι αλήθεια. Τώρα θα μου πεις πώς είναι παντού. Έχει ταξιδέψει, το έχουμε δει όλοι, μέσα από τον Μαθαίο τον Τζαχουρίδη, για το παραπάνω κοινό μιλάω, έτσι. Όχι για αυτούς που ακούνε κάτι συγκεκριμένο. Τώρα μετά είναι και να το θες και εσύ, έτσι. Δηλαδή άμα ένα παιδί μεγαλώνει μέσα στα ποντιακά, μέσα στους συλλόγους, μέσα στα πανηγύρια, μέσα σε όλη αυτή τη φάση, είναι πάρα πολύ πιθανό να ζητήσει να ξεκινήσει λύρα. Πιστεύεις ότι είναι και τα τεχνικά μέσα, δηλαδή το διαδίκτυο έχει βοηθήσει σε Το διαδίκτυο σίγουρα έχει βοηθήσει, εννοείται. Και όχι μόνο στη λύρα και σε άλλα μουσικά όργανα. Απλά η λύρα, ας πούμε, την έχουμε, πώς να σου το πω ρε παιδί μου, βλέπεις ένα μπάρμπα, ξέρω εγώ, στο δρόμο και άμα μιλήσεις μαζί του και του ανοιχτείς και του πεις ότι ξέρεις εγώ παίζω λύρα, θα σου πει ωραία ξέρω εγώ και εμένα τα εγγόνια μου θέλουν να μάθουν. Γιατί η λύρα είναι του πόντου. Τέλος. Εγώ προβοκατόρικα πάντα θέλω να ρωτήσω το σύγχρονο παίξιμο της λύρας, που μπορεί να μην έχει διπλοχορδία, που μπορεί να μην έχει αυτό το έντονο τρέμολο που έχει το ποντιακό ιδίωμα. Θεωρείς ότι είναι μια εξέλιξη, ότι είναι μια αλλίωση, ότι δεν ανήκει να εκφράσει το ποντιακό ιδίωμα?
Κοίταξε να δεις. Υπάρχουν πάρα πολλές τεχνικές, έτσι. Υπάρχουν πολλά τραγούδια τα οποία μπορούν να παιχτούν με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Ανάλογα το τι έχεις ακούσει στη ζωή σου, έτσι. Δηλαδή, αυτό που μου λες εσύ ότι μία τεχνική χωρίς τη διπλοχορδία. Δηλαδή, ποια τεχνική, ας πούμε, ένα βιολίστικο στυλ. Ναι, κάτι έτσι, που να παραπέμπει. ή ένα μπουζουξίδικο στυλ. Εγώ μπορώ να σου πω ότι μπορώ να κάνω τεχνική με διπλοχορδία βιολίστικη. Μπορεί να γίνει αυτό. Και μπουζουξίδικη. Εντάξει. Είναι ανάλογα το τι θέλεις να παίξεις. Αλλά εσύ με ρωτάς εάν αλλοιώνεται το ιδίωμα, δηλαδή Αυτό το ποντιακό στοιχείο, ρε παιδί. άμα αλλοιώνεται το ποντιακό παίξιμο, το κλασικό ναι. παίξιμο της ποντιακής λύρας. Όπως ξέρεις, από το μπουζούκι, πόσοι παίκτες είχαν βγει τότε. Ας πούμε, άμα πιάσουμε από το χιώτη, που ήτανε παιχταράς. Που κάνα κάτι διαφορετικό εννοείς. Ναι. Πάρα πολύ. Και μπορεί να παίξει ένα κομμάτι με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Σωστά. Εάν αυτό το κομμάτι όμως δεν υπερβαίνει το μπουζούκι. Δηλαδή, εκεί ας πούμε το χάνω κι εγώ μερικές φορές. Γιατί, ναι, είναι απόλυτα φυσιολογικό. Όταν έχω ακούσει όλα αυτά τα βιολιά, ας πούμε, του Ιμπραήμ, παράδειγμα, είναι λογικό να παρασυρθώ κι εγώ. Καταλαβες. Δηλαδή, είναι στο στοιχείο μου, είναι στο δοξάρι, ας πούμε. Το θέμα είναι να συγκρατηθείς εκεί. Πολλοί μπορούν να παρασυρθούν, σίγουρα, αλλά πάντα η πρώτη στροφή θα είναι όπως πρέπει. Δηλαδή η πρώτη στροφή θα παιχτεί όπως πρέπει να παιχτεί. Τώρα μετά μπαίνουμε σε πολύ βαθιά μονοπάτια τώρα να σου εξηγήσω ακριβώς τι γίνεται. Γιατί μπορεί να μην αρέσει σε κάποιον πώς παίζω εγώ, έτσι. Ή γιατί μπορεί να μ' ακούει και να λέει «Ω, ξέρω εγώ, πολύ ωραίος». Αλλά στην τελική δεν έχει καταλάβει και αυτός τι έχω παίξει. Απλά το επίκεντρο πάει στον τραγουδιστή, ο Λιράρης τον φουσκώνει, παίζει και αυτός τα δικά του πίσω, τον βοηθάει να παίξει λίγο καλύτερα, να τραγουδήσει και αυτός λίγο καλύτερα. Γίνεσαι και ένα λίγο με την πάντα, γιατί πλέον δεν υπάρχει λύρα τραγούδι, λύρα τραγουδινταούλη. Πλέον είναι και άλλα όργανα στο κόλπο, οπότε κοιτάς να παίζεις μουσική, να μην είσαι μόνος σου, δηλαδή εγώ έτσι θα το παίξω όπως το έμαθα τότε και αυτό και ας μην μπορούν οι πίσω να με ακολουθήσουν. Ποτέ δεν το πας έτσι, γιατί στην τελική η ποντιακή λύρα είναι μουσικό όργανο, έτσι, δεν είναι φτιάρι, μουσικό όργανο είναι ρε φίλε, άρα δεν πρέπει να παίξεις μουσική. Ναι. Εσένα ποιες είναι οι επιρροές σου στη λύρα? Ποιοι λιράρδες εννοείς? Λιράρδες ή και τραγουδιστές. Ή και μουσικές από κάποια περιοχή, το οτιδήποτε. Κοίτα, τραγουδιστές από πολύ μικρό παιδί, Νικολαίδη, Παυλίδη. Τελεία, δεν έχω κάτι άλλο να σου πω. Αυτούς άκουγα, έτσι. Χρύσανθο, τώρα τελευταία έχω ξεκινήσει και ακούω. Έχω ακούσει, αλλά τώρα τελευταία έχω αρχίσει και τον ακούω πιο πολύ. Γιατί μάλλον τώρα καταλαβαίνω και άλλα πράγματα, έτσι. Από λύρες, πάντα από πολύ μικρός άκουγα Γιώργο Ατματζίδη, πάντα. Δεν ξέρω, για μένα ο Γιώργος είναι μια βάση. Είναι μια βάση για τη λύρα και άμα θέλω κάτι να το θυμηθώ πιο απλά, βάζω να ακούσω τον Γιώργο, καταλαβες. Πιστεύω ότι τα παίζει πιο σωστά και βοηθάει πιο πολύ τον τραγουδιστή το παίξιμό του. Αυτό. Κάτι που το ρωτάω σε όλους τους λιράριδες και όχι μόνο. Πιστεύεις ότι πρέπει να είσαι πόντιος για να παίξεις καλά λύρα? Θα σου έλεγα ότι πρέπει να είσαι πόντιος για να παίξεις λύρα. Εντάξει. Θα σου έλεγα κάτι αντίθετο, εάν υπήρχε κάποιος ο οποίος δεν ήταν πόντιος και έπαιζε σε επίπεδο Ατματζίδη, Τσαχουρίδη, Χαλκίδη, Καρασαβίδη. Ναι. Καταλαβες. Δηλαδή άμα υπήρχε κάποιος άνθρωπος που παίζει λύρα σήμερα σε αυτό το επίπεδο και τα ξέρει όλα τόσο καλά, είτε είναι παραδοσιακά, είτε είναι τσαλίμια, είτε είναι βιολίστικα, είτε είναι το οτιδήποτε, είτε να κάνω τρανспόρτο σε 3 χορδές, παράδειγμα,
για να μην σχολιάσουμε τις τετράχορδες και τις πεντάχορδες, ας πούμε. Που, οκ, είναι κάτι το καινούριο και αυτό. Βλέπεις τώρα τι γίνεται. Υπάρχει και η τετράχορδη και η πεντάχορδη και η εξάχορδη και και μπορώ να παίξω και τρανσπόρτο με 3 χορδές στο ίδιο κούρδισμα. Αυτό είναι η εξέλιξη. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτό. Μ' αρέσει όμως που υπάρχει, αλλά δεν συμφωνώ με αυτό. Δηλαδή, εγώ δεν θα ανέβαινα στο πατάρι να παίξω με μια τέτοια λύρα. Μας κάλυψες νομίζω. Τέλεια. Πάμε στο αγαπημένο μέρος της εκπομπής, που είναι το... Παιχνίδι. Και τι έχουμε ετοιμάσει, κύριε Χαρικαφέτη, σήμερα? Λοιπόν, σήμερα σου έτυχε, γιατί είναι διαφορετικό κάθε φορά το παιχνίδι. Επειδή ξέρουμε ότι είσαι καλός ιστοριάς, παραμυθάς, λες ωραίες ιστορίες, θέλουμε να σε βάλουμε να πεις κάποιες ιστορίες. Να, ωραία. Όσο πιο σύντομα μπορείς. Όσο πιο σύντομα μπορείς, γιατί μιλάς κιόλας και πολύ. Ναι. Τι να κάνω, ρε φίλε, όταν κουράζεσαι μέσα στη μέρα, στο τέλος θες να μιλήσεις. Λοιπόν, μια ιστορία τσακωμού στην ορχήστρα, σε πρόβα ή συναυλία. Σε πρόβα ή συναυλία. Κοίτα, σε συναυλία δεν έχω να σου πω καμία ιστορία τσακωμού. Τουλάχιστον όχι κάτι που να θυμάμαι. Κοίτα, γενικά στην πρόβα επικρατεί ένα χάος. Και κάποια πράγματα δεν είναι λογικά κάποια στιγμή. Τώρα, ιστορία έτσι που να έχουμε τσακωθεί, αλλά να έχουμε τσακωθεί άγρια, δηλαδή του τύπου να θέλω να φύγω, ας πούμε. Τι ιστορία θα σου πω? Ό,τι σου έρχεται στο μυαλό. Κάνα περιστατικό έτσι με την ορχήστρα. Περιστατικό που να έχει ένταση θέλεις εσύ. Ναι. Καλά, έχω να σου πω πάρα πολλά τέτοια. Πες μας ένα. Περιστατικό με κρουστά, θα σου πω. Ήμουν σίγουρος, το περίμενα. Κι εγώ. Όχι κρούστα τα άλλα, τα αράβικα, τα περίεργα. Κρουστό. Νταουλιέρης, νταουλτζής. Τέλος πάντων, εξηγώ κάτι στον κρουστό Α. Όχι, βασικά μην λέω Α και Β. Έλα, πες τα ονόματα, αυτούς τους ξέρουμε. Εξηγώ κάτι στον Φίλιππο. Ναι. Και ξέρεις τώρα, Πες φωτογραφία εδώ κάτω. εγώ κάθε φορά που εξηγώ, η μισή κάθεται στο κινητό. Έτσι. Και πρόσεξε Τότε ποιο να είναι. έρχεται. Άμα δεις τι είναι το σημαντικότερο σε μια ορχήστρα, είναι τα κρουστά. Μπορείς να το δεις αυτό. Από την αρχή ενός κομματιού. Δεν γίνεται να εξηγώ στον ένα κρουστό και ο άλλος να κάθεται στο κινητό του. Και τι έγινε? Και τέλος πάντων, κοίτα, εγώ δεν έχω... Θες να βάλεις την ηχογράφηση? Πολύ γρήγορα. Γιατί δεν θυμάμαι ακριβώς τι έγινε. Πάντως εξηγούσα κάτι στο Φίλιππο και ενώ προσπαθεί να καταλάβει ο Φίλιππος, λέμε: «Οκ, εντάξει, το καταλάβατε, ναι, το καταλάβαμε», και κάνει ο άλλος. Ναι, ωραία. Πάμε. Το είδες αυτό που έκανα? Εντάξει, πάμε. Ξεκινάμε, παίζουμε. Άλλα παίζει ο ένας, άλλα παίζει ο άλλος. Και τρελαίνομαι. Και του λέω: «Ρε φίλε, τι δεν καταλαβαίνεις?» του λέω. «Παίζουμε αυτό και αυτό. Το παίζουμε έτσι. Εντάξει, αλλά εσύ δεν μπορείς». Την έκφραση, επειδή κατάλαβα ποια Ποια ιστορία. έκφραση? Την έκφραση πες συγκεκριμένα που το είπες. Ρε φίλε, δεν θυμάμαι ακριβώς πώς την είπα, αλλά του είπα. Θυμάμαι να την πω. Για πες την. Λοιπόν, του λέει κάθεσαι στο χουγιαβέι σου. Και εννοούσε το Huawei το Το κινητό. Huawei, ναι. Αλλά όταν εξηγώ εγώ, εσύ κάθεσαι στο χουλιαβέι σου. Αυτό λες. Αυτό. Δεν το θυμήθηκα. Έχεις την ηχογράφηση να την βάλω? Ο Χάρης, η παραγωγή, παρακαλώ. Λοιπόν, και άλλη μια τελευταία ιστορία θέλω. Ναι. Που σου έχει συμβεί, που ήταν λίγο κουλή, που ήταν ό,τι να είναι, πάνω στο πατάρι. Γενικώς τώρα, εκτός γενικά ορχήστρας. μιλάς. Ή και με ορχήστρα, αλλά πάνω στο πατάρι γενικά. Ένα περίεργο περιστατικό. Ένα περίεργο. Ναι. Έχω αρκετά. Να πες. σου πω δύο. Έλα, Να άμα είναι γελάσουμε τόσο λίγο. καλά. Έλα, πες. Ναι. Λοιπόν, είμαι σε ένα γάμο και παίζω. Με τους κοπαλάδες ήμουνα. Όχι, με το Μιχάλη του Κυρχανατζίδη ήμουνα. Σε ένα γάμο και παίζουμε και έρχεται, παιδιά, ένας τύπος σωρωμένος. Τα έχει πιει όλα, δεν φαινόταν. Έτσι ξεκινάνε όλες τις καλές ιστορίες. Και έρχεται και την ώρα που παίζω, κάνω τι παίζεις, ρε. Έρχεται και μου πιάνει το τοξάρι έτσι και μου το τραβάει. Και κάνω έτσι, τι κάνετε, το του λέω. Μου λέει, εσύ, όχι,
Σαν Ινδιάνος μιλάει, ρε. Μου λέει εσύ. Όχι. Του λέω φυγέ, ρε, του λέω, τι κάνει. Πάω να παίξω πάλι, έρχεται. Μπάπου μου το ξαναρπάζει, ρε. Λες και με ψάρευε, πώς το πω, λες και ήμουν ψάρι και έκανα έτσι. Έκανα έτσι. Και τον βλέπω και μου ξανακάνει εσύ. Όχι. Του λέω εγώ. Το στο βγάλω. Με το δοξάρι, ρε. Και με βλέπει ο γαμπρός από απέναντι που μάλλον πρέπει να ήταν συγγενής και πολύ, πολύ στενή συγγενής. Και του λέω, έλα, όχι, συγγνώμη Γιάννη. Μην βγάλεις το δικό μου. Ναι, sorry. Και του λέω, έλα και πάρτονα. Και ήταν πολύ περίεργο, ρε παιδί μου, όλο αυτό, γιατί ο άλλος πλέον όταν είναι μεθυσμένος. Ναι, είναι απρόβλεπτο. Ειδικά στους γάμους αυτούς εκεί στον Ασπρόπυργο. Τέλος πάντων. Και ένα άλλο σκηνικό θα σου πω. Πες. Παίζουμε σε ένα μαγαζί, τέλος πάντων, στο περίφημο Μενίδη και έπαιζα λίρα, ξέρω εγώ, ήμουνα και όρθιος και έρχεται ένας τύπος, κοντούλης, έτσι, φαίνονταν μεγάλος σε ηλικία, όχι πολύ μεγάλος, ξέρω εγώ, σχεδόν 45-47, κάπου εκεί. Πολύ πιο μεγάλος από μένα τότε τουλάχιστον. Και έρχεται, και έτσι όπως παίζω, κάνει αυτή εδώ την κίνηση, βγάζει, ξέρω εγώ, κάποια λεφτά. Λίγα ήταν. Και βλέπω εγώ τώρα, έτσι όπως παίζω, τι κάνει αυτός τώρα εκεί πέρα. Και είχε ένα 20, ξέρω εγώ, ένα 10 και ένα τάλιρο, ρε. Και ξέρεις, εκείνη τη στιγμή που παίζω, λέω τώρα αυτός τι κάνει. Θα μου δώσει 5 ευρώ. Τι είμαι, ξέρω εγώ. Εντάξει, μη μου δώσεις καλύτερα, ρε παιδί μου, δεν χρειάζεται να κάνεις καν αυτή την κίνηση. Και από τα 3 χαρτονομίσματα πήρε το 10, ρε. Και έτσι όπως το παίρνει και μου κάνει έτσι, μου το βάζει στην τσέπη, ρε παιδί μου. Δηλαδή, άμα το δεις και σου κάνω έτσι να το βάλω στην τσέπη σου, δεν νομίζω ότι το έβαλα. Ναι. Και σηκώνομαι πάνω μετά αφού τελειώσαμε. Κάνω έτσι. Μου λέω, ρε φίλε, τι έγινε, πού πήγε. Τίποτα. Βγαίνω έξω, πάω, είχα και τον Παύλο μαζί μου, ρε, το Σταματίδη. Του λέω, ρε φίλε, είδες κανένα 10 στο πάτωμα. Και μου λέει, ποιο 10, ρε, μου λέει. Αυτό που στο έβαλε στην τσέπη και στο ξαναπήρε πίσω. Και λέω, ρε φίλε, σοβαρά. Μου λέει, ναι, ρε, το είδα, μου λέει. Σου λέω, μπράβο σε, ρε φίλε, του λέω. Ωραίο. Τρελό σκηνικό. Καλό. Γελάσαμε πολύ εκείνο το βράδυ. Τη μέρα, sorry, γιατί ξημερώσαμε εκεί. Λοιπόν, ωραία, νομίζω ότι είσαι εντάξει. Τα έχεις πει όλα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ρε, εσύ, άμα κάτσω να σου πω, θα κάνουμε και άλλη εκπομπή. Θα κάνουμε και άλλη εκπομπή. Μόνο με ιστορίες. Μόνο με ιστορίες. Ναι, μόνο με ιστορίες από το πατάρι. Έτσι. Από το πατάρι. Καλά, εντάξει. Λοιπόν, Γιώργος Παπαδόπουλος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Ευχαριστούμε. Ψυχολόγοι της καρδιάς μου. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο podcast. Ευχαριστούμε. Ξέρω τι παίζει ο Ναούλη, ρε φίλε, πάνω στο Τι παίζει, μαλάκα. Βαβούρα. Βαβούρα. Θα έχει βαβούρα, ρε. Έχει βαβούρα. Τι λες, ρε μαλάκα. Περίμενε ένα λεπτάκι. Άμα παίζει κούπα, τι θα έχει βαβούρα. Το ίδιο πράγμα πρέπει να παίξουν. Απλά την ώρα που εξηγεί στο Φίλιππο, από πάνω στο κινητό. Όχι, αφού έτσι το έκανα, και μου έλεγε να κάνουμε έτσι. Όχι, ρε μαλάκα, τόση ώρα τι εξηγεί αυτός. Παίζει το Α, το οποίο είναι σε επανάληψη. Ναι, κούρε. Παίζει το Α, διπλή επανάληψη και στο Β αλλάζουμε από μπάλα το πες αυτό. Αλλάζει από μπάλα και πάει στο άλλο, το χοροπηδηχτό. Στάθης ξένος, πώς το λένε. Κατάλαβες, σε λέω. Είναι απλό. Αν όμως δεν κάθεσαι στο χούια σου, θα κάνουμε δουλειά. Λοιπόν, πάμε σας παρακαλώ.